Οι εκλογές έχουν ολοκληρωθεί. Είναι ο νέος τιμονιέρης της χώρας μας. Μπορείς να στηρίζεσαι στο Δημοκρατικό Συναγερμό. Θάβουν τα τσεκούρια του προεκλογικού πολέμου και γυρίζουν σελίδα Νίκος Χριστοδουλίδης Αβέροφ Νεοφύτου. Μεροδεύτερο να τίνει χείρα φιλίας στον εκλεγέντα πρόεδρο της Δημοκρατίας. Γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια και αντιλαμβάνεστε ότι η σχέση είναι εδώ. Παρά τα όσα έγιναν, οι εκλογές έχουν ολοκληρωθεί. Εκείνο που ενδιαφέρει είναι πώς αντιμετωπίζουμε τις προκλήσεις. Να κουμαντάρεις την χώρα και να στηρίζεσαι στο Δημοκρατικό Συναγερμό. Και να μην έχεις έννοια ότι θα μείνει η χώρα χωρίς προϋπολογισμό. Έστω και αν έχουμε επιμέρους διαφορές. Η σταθερότητα της χώρας για μας είναι πυξίδ. Ο Αβέροφ Νεοφύτου μάλιστα ανοίγει την πόρτα για ένταξη του Νίκου Χριστοδουλίδη στην πολιτική ομάδα του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Μία από τις τρεις πολιτικές ομάδες που είχαν προσεγγίσει τον εκλογέντα πρόεδρο, όπως ο ίδιος είχε αποκαλύψει. Προχθές, με δική μου πρωτοβουλία, μίλησα με τον πρόεδρο του ΕΠΠ, τον Μάνφρεντ Βέμπερ, και του είπα: αν ο νέος πρόεδρος θέλει να είναι στη δική μας ομάδα, παράλληλα με την συμμετοχή του Δημοκρατικού Συναγερμού στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, να βρει τον τρόπο για τη δική σου συμμετοχή. Το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα είναι η μεγαλύτερη ομάδα στην Ευρώπη. Η στήριξή του διαχρονικά στα δίκαια της πατρίδας μας είναι εκεί. Έδωσε μάχες στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Και θέλω να χαιρετήσω την αναφορά του κυρίου Νεοφύτου σε σχέση με το συγκεκριμένο θέμα. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός παραμένει αντιπολίτευση υπεύθυνη, σημείωσε ο Αβέροφ Νεοφύτου, εκφράζοντας μάλιστα την ικανοποίησή του για τη διαβεβαίωση Νίκου Χριστοδουλίδη ότι δεν θα διορίσει στην κυβέρνησή του στελέχη του Δημοκρατικού Συναγερμού. Αυτό είναι μια επιβεβαίωση του πολιτικού ήθους και φαίνεται και μετεκλογικά αυτή η θέση. Εάν θα προχωρήσετε στη σύσταση μιας ομάδας Κυπριακού, βεβαίως και θα συμμετέχει ο Δημοκρατικός Συναγερμός. Διαβεβαίωσε εδώ ότι ακόμα και αν χρειαστεί, όπως είπε ο Δησύ, να ασκήσει επικοδομητική αντιπολίτευση, δεν θα το κάνει με τρόπο εκβιαστικό.